Στις Βρυξέλλες δεν έχω φίλους, αλλά αδελφούς. Στις Βρυξέλλες δεν έχω γνωστούς, μόνο εχθρούς. Στις Βρυξέλλες σε καφενεία θα βρίσκω λόγχοντους, Βέλγους οπαδούς, με μπύρες στα χέρια να κρατάν, μπύρλα πατριωτικά τραγούδια να τραγουδάν. Στις Βρυξέλλες σε κάθε γωνία θα δεις κι από μια συμμορία. Στις Βρυξέλλες θα δεις ανήλικα παιδιά σε γύρα για ένα τσιγάρο και μια μπύρα. Στις Βρυξέλλες θα βρεις κάποτε σε δημόσιες τουαλέτες. Στις Βρυξέλλες αν ψάξεις θα βρεις και βαζέλες. Στις Βρυξέλλες με τα λάνι μου γραφτεί πάνω σε ταμπέλες. Στις Βρυξέλλες άδειες ύπης να μπαίνουν σε γεμάτες τσέπες. Στις Βρυξέλλες παιδιά από φέρε κάνουν λεφτά. Στις Βρυξέλλες πέφτουν μαχαιριά σε σκότεινά στενά. Στις Βρυξέλλες γύρω από το κανάλι βρισκόμαστε εμείς. Με ένα ψέμα μας φόρτωσαν θα πάρεις ό,τι υποθείς. Στις Βρυξέλλες εδώ δεν κάνεις ό,τι θέλεις. Μαθαίνεις όταν ξέρεις ότι τίποτα δεν ξέρεις. Στις Βρυξέλλες go punk, hip hop, trap, dubstep και funk. Εδώ γενικά γίνεται της πόπης. Στις Βρυξέλλες απλά τα πράγματα είναι αν το έχεις ή δεν το έχεις. Στις Βρυξέλλες όλα βλέπουμε μπάτσους, φωνάζουμε bacon, κομπλεξίλια και αβίαστες σαν τον Michael Jackson. Στις Βρυξέλλες μου λένε μπέξεις σαν κατρές σε γκαρσοντάλ. Στις Βρυξέλλες μεγαλώσαμε ακούγοντας μικρά παζίνο λέξεις και τζαμάλ. Εσύ πίσω από την οθονούλα σου που τι πάρεις, σου αναφέρεις μόνο για τη φήμη. Γελάω σαν αδερφό, κοίτα το βλάκα που κρίνει. Στις Βρυξέλλες μπαίνω στο μετρό, κάθομαι βάζω το πόδι στην απέναντι μου θέση. Γιαγιά με μιζοβλέμμα με κοιτάει και ρωτάει ποιο σπίτι σε έχει θρέψει. Δεν κλέβω τα κιτσάν, μην λέγεται αδερφέ. Εγώ δεν ζω τη ζωή μου πάνω στον καναπέ, μπροστά στο πεσέ, στις Βρυξέλλες.